Η Ροξάνη. Όχι, έλα. Είναι δικηγόρος. Είμαι η Ροξάνη Κωνσταντζίκη, είμαι δικηγόρος. Έτσι λοιπόν μπορώ να σας πω 2-3 πράγματα για τους νόμους που ισχύουν, που ενσωματώνουν την πολιτική της ισότητας στην Ελλάδα. Έτσι. Να πούμε ότι στην Ελλάδα η πολιτική της ισότητας άρχισε να εφαρμόζεται από το 1983, αλλά παρόλα αυτά μέχρι σήμερα φαίνεται ότι χάσκει από παντού. Έχουμε σε εφαρμογή των κοινοτικών οδηγιών, που είμαστε υποχρεωμένοι να τους ενσωματώσουμε στο δίκαιό μας, κάποιους νόμους. Από το 2006 έχουμε το νόμο για την ενδοοικογενειακή βία, όπου διαφημίζεται από την πολιτεία σαν ένα πολύ μεγάλο όπλο στα χέρια των γυναικών για να ξεφύγουν από τη βία. Ναι, μεν υπάρχει ο νόμος, αλλά δεν έχουν μέχρι τώρα φτιαχτεί υποδομές. Δεν υπάρχει δηλαδή δομές ούτε σε επίπεδο πρόληψης, ούτε σε επίπεδο καταστολής. Δεν προβλέπεται καμία βοήθεια, καμία αρρωγή στις κακοποιημένες γυναίκες και τα θύματα μένουν ουσιαστικά αβοήθητα, επομένως λίγες προσφεύγουν για να ξεφύγουν από αυτό το πλοίο της κακοποίησης. Οι φορείς οι οποίοι εμπλέκονται δεν διασυνδέονται μεταξύ τους και υπάρχει ένα πραγματικό έλλειμμα σε ξενώνες παρόλα τις διακηρύξεις της κυβέρνησης. Άλλος νόμος που έχει γίνει είναι για το τράφικινγκ, γιατί η Ελλάδα είναι χώρα προορισμού και διακίνησης γυναικών για σεξουαλική εκμετάλλευση. Όμως εδώ στην Ελλάδα, σε εφαρμογή πάλι των κοινοτικών οδηγιών, συνδέεται η προστασία του θύματος της σεξουαλικής εκμετάλλευσης, συνδέεται με τη συνεργασία με τις αρχές. Αν το θύμα δεν συνεργαστεί με τις αρχές, δεν υπάρχει βοήθεια προς αυτό. Δηλαδή στην πραγματικότητα το θύμα δεν είναι το κέντρο του νόμου, ούτε δίνεται άδεια διαμονής για ανθρωπιστικούς λόγους όπως θα έπρεπε. Να φανταστείτε ότι δεν δικαιούται καν το θύμα να έχει αυτεπάγγελτο διορισμό δικηγόρου. Σε όλη τη διάρκεια δηλαδή της ανάκτησης δεν υπάρχει κοντά του δικηγόρος για να το βοηθήσει, να το καθοδηγήσει και να το προστατεύσει. Δηλαδή τη στιγμή που χτίζεται η υπόθεση ενάντια στους δράστες, το θύμα μένει αβοήθητο. Επίσης δεν υπάρχουν πόροι οι οποίοι να έχουν δοθεί σε αυτή την κατεύθυνση και δεν υπάρχει στην πραγματικότητα πολιτική βούληση εξαντλείται στις διακηρύξεις. Έτσι κρίνουμε. Οι μετανάστριες, ακούσατε ήδη, τα ανέφερε και η Βούλα Ιτάκη, είναι ανεπαρκέστατες οι ρυθμίσεις. Να φανταστείτε 8% ήδη του πληθυσμού στην Ελλάδα είναι μετανάστες, 48% τουλάχιστον προέρχεται από την Αλβανία, μεγάλο ποσοστό είναι γυναίκες. Οι γυναίκες αυτές δουλεύουν σε ανασφάλιστες γυναικείες εργασίες, άρα δεν μπορούν να πάρουν άδεια διαμονής από μόνος τους, γιατί στερούνται ένσημα. Ένας άλλος νόμος που ενσωματώθηκε στην Ελλάδα ήταν για τη σεξουαλική παρενόχληση, για την παρενόχληση στον χώρο εργασίας. Και όμως και αυτός μέχρι τώρα στην πραγματικότητα δεν υπάρχει μεγάλη εξέλιξη σε αυτήν την υπόθεση. Σας είπε και στην αρχή η Βούλα ότι το απάβγασμα όλων αυτών της πολιτικής της ισότητας ήταν ότι το 2008 ξαφνικά σε μία νύχτα ήρθε μία διάταξη στο νομοσχέδιο για το οικογενειακό δίκαιο και προσθέθηκε στο όνομα της γυναίκας, θα μπορεί πλέον να προσθέτεται το όνομα του άντρα. Σε αυτό υποτίθεται ότι είναι πολιτικός ορθό όποιος θέλει σύζυγος να προσθέτει στο δικό του όνομα το όνομα της γυναίκας, το όνομα της γυναίκας του ή του άντρα του. Δηλαδή ξαφνικά γυρίσαμε, ενώ αυτό είχε καταργηθεί από το 1983, γυρίσαμε πάρα πολλά χρόνια πίσω και αυτό δείχνει όλο το σχήμα της πολιτικής στην Ελλάδα. Ευχαριστώ. Άλλη παρέμβαση, η Ταρσίτσα Καλυπάκα, και η Ταρσίτσα είναι δικηγόρος. Ελπίζω ότι δεν θα χρειαζόταν, ήταν πολύ δικηγορικές οι παρεμβάσεις μας και καταλαβαίνω ότι είναι και πολύ αργά. Εγώ θα ήθελα να επισημάνω σε συνέχεια με όσα
είπε και η Ροξάνη, ότι μέσα στις τελευταίες δεκαετίες έχει επιτευχθεί ένα σώμα δικαίου που πραγματικά από άποψη δικαιική εξασφαλίζει την ισότητα. Όταν αυτό το πέτυχε το γυναικείο κίνημα, ωστόσο, όπως καλά θα ξέρετε όλες και από τις χώρες σας, έγινε πολύ αντιληπτό ότι το δικαιικό σύστημα δεν αρκεί ούτε κατελάχιστον για να μπορέσει να επιτευχθεί και ουσιαστικά η ισότητα. Ήδη από τις τοποθετήσεις από τις διάφορες αντιπροσωπείες ακούστηκε για την διαφορετική αμοιβή της εργασίας της γυναίκας που υπάρχει ακόμη σε πάρα πολλές χώρες και μάλιστα και αναπτυγμένες, όπως και τις δυσκολότερες συνθήκες εργασίας που αντιμετωπίζουν οι γυναίκες στις περισσότερες χώρες. Ήθελα να σταθώ λίγο σε αυτό στην παρέμβασή μου. Από άποψη δικαίου σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και Ελλάδας, υποτίθεται ότι η ίση αμοιβή για ίση εργασία είναι πλήρως κατοχυρωμένη και μάλιστα έχουν γίνει και σειρά οδηγιών για να μπορέσει αυτό να διασφαλιστεί με πάρα πολλές παράμετρες. Τι έγινε? Αφού πάλεψαν οι γυναίκες για να πετύχουν την νομική εξίσωση, βγήκαν τα προβλήματα που προέρχονται από την ίδια την κοινωνική οργάνωση, από την καθιέρωση σε ιδεολογικό και πολιτικό επίπεδο στη πλειοψηφία των χωρών των αντιλήψεων του νεοφιλελευθερισμού, τέτοια απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων που ήταν αδύνατον να ρυθμιστούν κανόνες ισότητας σε μία μη ρυθμισμένη σε εργασιακό επίπεδο. Εργασία στο σπίτι με το κομμάτι. Και εκεί ασχολούνται κατά κύριο λόγο οι γυναίκες και εκεί κατά κύριο λόγο είναι και ανασφάλιστες οι γυναίκες. Δηλαδή συνδέεται και με τα λειψά ασφαλιστικά δικαιώματα των γυναικών. Ξέρω ότι με την οικονομική κρίση άπειροι εργοδότες πίεσαν να δεχτείς μερική απασχόληση εντός θα σε απολύσουν. Και αυτό έγινε και σε γυναίκες και σε άντρες. Το ζήτημα είναι όμως ότι η απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων, η απορρίθμιση των συστημάτων κοινωνικής ασφάλισης είναι ένα παλιότερο ζήτημα που συνδέεται με την ιδεολογική ότι χωρίς τη δικιά του παρέμβαση μόνο το συνολικό εργατικό ή προοδευτικό κίνημα δεν θα λύσει τα δικά του προβλήματα και σήμερα πρέπει να αντιληφθεί και το αντίστροφο.